πριν του 2012 δεν θα γίνονται δεκτά μια σειρά από δεν θα γίνουν δεκτοί οι ασφαλισμένοι από μια σειρά ταμεία, από μια σειρά ταμείων και θα πρέπει να καλύπτουν με μετρητά τα φάρμακα που θα αγοράζουν. Ο κ. Γιάννης Δαγκρές, ο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Φαρμακευτικού Συλλόγου Αττικής, είναι μαζί μας. Καλησπέρα σας, κ. Δαγκρέ. Δεν είναι ένα πολύ σκληρό μέτρο? Καλησπέρα, κ. Κοφόπουλε, και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, καλά. Είπατε αν είναι πολύ σκληρό το μέτρο. Κοιτάξτε, είναι ένα μέτρο αυτοάμυνας. Ναι. Φυσικά και είναι πολύ σκληρό. Και πάρα πολύ σκληρό, και απλά σκληρό, πάρα πολύ σκληρό. Και ο λόγος που καταφέρουμε σε αυτό είναι διότι ήδη έχουμε γύρω στα 200 κατασκευτήρια που έχουν καταθέσει οι συνάδελφοι στο Σύλλογο σαν ένδειξη του τι συμβαίνει στα φαρμακεία. Κατασκευτήρια από ποιους? Έχουν πάει κάποιοι και έχουν ζητήσει τα λεφτά τους από φαρμακεία, γιατί έχουν οφειλές στα φαρμακεία και επειδή δεν τους πληρώνουν τα ταμεία, δεν μπορούν να εξοφλήσουν τις οφειλές τους. Και έρχονται και παρακαλάνε, μήπως μπορούμε να τους βοηθήσουμε. Και επίσης ξέρουμε ότι υπάρχουν και άλλα τα οποία βρίσκονται στην αφάνεια και ακόμα δεν έχουν σκάσει, που λέμε στην καθομιλουμένη, και περιμένουν να σκάσουν με φαρμακεία τα οποία μεθαύριο οι άνθρωποι μπορούν να βρεθούν στον δρόμο. Μπορεί να βρεθούν στη φυλακή, μπορεί να βρεθούν να χρωστάνε και να τους κατάσχουν το εμπόρευμα, να τους βγάζουν έξω από τα σπίτια στον πληστηριασμό. Και δηλαδή, δεν μπορεί να γίνει. Έχουμε αυτά δηλαδή σε αυτό που λέμε στο απροχώρητο, που παρόλο που ακούγεται σαν έκφραση σειρμού, όλοι λένε στο απροχώρητο, απροχώρητο, τώρα κυριολεκτούμε. Δεν μπορούμε να καλύψουμε τις υποχρεώσεις μας. Κοιτάξτε τι γίνεται. Για να ξεφτάσει κανείς να πάρει ένα τέτοιο μέτρο, που εμείς δεν λέμε ότι δεν δίνουμε φάρμακα στον κόσμο, θα συνεχίσουμε να δίνουμε κανονικά, μόνο που θα πρέπει ο κόσμος να τα πληρώνει, το κάνουμε αυτό διότι πρέπει να κλείσουμε το άνοιγμα, τη μαύρη τρύπα που μας έχουν προκαλέσει τα ασφαλιστικά ταμεία στις οφειλές που έχουμε και εμείς σε τρίτους. Οι εταιρείες μας δίνουν τα φάρμακα μετρητής τα περισσότερα, οι αποθήκες επίσης μας έχουν μειώσει τις πιστώσεις, τα ταμεία δεν μας πληρώνουν και δεν μπορούμε να εξοφλήσουμε τις εταιρείες μας. Δεν θα κλείσουμε. Καταλαβαίνετε τι λέω. Δηλαδή, όταν στο πω τον άλλο μήνα, ας πούμε, να το πω έτσι, τέτοιο μπορεί παράδειγμα εγώ ή κάποιοι άλλοι να μην είμαστε φαρμακοποί, να είμαστε πρώην φαρμακοποί. Δεν ξέρω αν μπορείτε να καταλάβετε τη διάσταση του θέματος. Το σίγουρο είναι. Είναι τραγικό, είναι τρομακτικό δηλαδή. Δεν μπορώ να το εξηγήσω με λόγια. Έχουμε τελειώσει. Και στη δική σας περίπτωση έχει κλείσει, έχει σταματήσει. Όποιος συνάδελφος, συγγνώμη που το λέω τώρα, όποιος συνάδελφος δηλαδή συνεχίζει να δίνει κανονικά σαν να μην τρέχει τίποτα, βάζει υποθήκη την περιουσία του και το επάγγελμά του αυτή τη στιγμή. Δηλαδή μπορεί την άλλη, τον άλλο μήνα σε δύο μέρες να μην έχει να φάει. Δεν μπορείτε να υποστηρίξετε τη λειτουργία των επιχειρήσεών σας από τα κέρδη της προηγούμενης περίοδου. Η κυβέρνηση λέει, μισό λεπτό, ότι όλο αυτό το διάστημα είχατε πολύ ψηλό ποσοστό κέρδους. Τώρα λοιπόν στην κρίσιμη στιγμή, μήπως πρέπει να βάλετε κάτι από τα κεφάλαια που αντλήσατε τα κέρδη που αντλήσατε το προηγούμενο διάστημα. Α, εννοείται δηλαδή ότι η κυβέρνηση λέει ότι είχαμε, ας πούμε, ένα λίπος, το οποίο τώρα σιγά σιγά μπορούμε να το κάψουμε για να απορροφήσουμε αυτό που γίνεται. Λοιπόν, κοιτάξτε. Πρώτα απ' όλα, αυτό το πράγμα δεν ξέρουμε αν ισχύει για όλα τα φαρμακεία. Ναι. Εντάξει. Δεύτερον, το τι είναι ψηλό και τι είναι χαμηλό είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Εγώ μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι δεν υπάρχουν αυτά τα λεφτά τα οποία λέει η κυβέρνηση. Και αν ζητήσει κανείς η κυβέρνηση, λέτε ότι οι φαρμακοποιοί τα έχουν, μπορείτε να μας τα ρίξετε με κάτι? Δεν μπορούν να σας τα ρίξουν. Δεν υπάρχει αυτό το λίπος. Εμείς δεν είμαστε ούτε πολυεθνικές βιομηχανίες, ούτε μεγάλα εργοστάσια να κρατάμε τεράστιους λογαριασμούς. Μπορεί κάποιοι λίγοι συνάδελφοι να το έχουν κατορθώσει αυτό. Η θάλασσα η μεγάλη των φαρμακείων δεν είναι έτσι επιχειρηματικά, είναι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Λίγο να τους ζουλήξεις, λίγο να τους πιέσεις, έχουν τραγκαλιστεί. Καταλαβαίνετε, δηλαδή δεν μπορώ εγώ να απαντάω τώρα σε κάποια αόριστα τα οποία αναφέρονται για μας και τα οποία δεν μπορούν να αποδειχθούν ή δεν αισθανθούν πουθενά. Τι σημαίνει δηλαδή ότι εγώ είχα έτοιμα? Εγώ πρώτα απ' όλα ξέρω δεν έχω έτοιμα λεφτά για να κάνω δουλειά. Από πού προκύπτει αυτό? Είναι σαν να λέω, ας πούμε, ότι εσείς παράδειγμα μπορείτε να. Θέλω να διευκρινίσω ότι δεν υιοθετώ. Και να πληρώνετε τον νίκη στην πολιτεία. Και θα μου πείτε, μα ούτε στην πολιτεία είμαι, ούτε Φεράρι έχω. Ναι. Δηλαδή δεν μπορώ να κάθομαι να απαντάω σε πράγματα που δεν στέκουν, που τα λέει έτσι ο άλλος απλά για να πει κάτι. Θέλω να διευκρινίσω ότι δεν υιοθετώ το ερώτημα. Το μεταφέρω διότι δεν είναι θέση. Ναι, όχι, όχι. Το ερώτημα. Το καταλαβαίνω και εγώ, ναι. Απαντάω πάνω σε αυτό για να ακούσουν οι ακροατές. Δεν το λέω σε εσείς προς Θεού. Είναι για να ακούσουν οι ακροατές τι γίνεται. Να δώσω μια τάξη μεγέθους. Εμάς τώρα στην Αττική μας χρωστάνε 133 εκατομμύρια ένα 19-12 του, θα πάνε 140 μέχρι το τέλος του μήνα. Σας χρωστάνε τα ταμεία? Τα ταμεία στην Αθήνα. Μάλιστα. Στην Ελλάδα χρωστάνε γύρω στα 400 εκατομμύρια. Αν βάλετε σε αυτό το ότι έχει μειωθεί ο τζίρος
λόγω της κρίσης. Παίρνονται μέτρα εναντίον της δαπάνης. Αυτά τα τρία μαζί κάνουν ένα πολύ κρυφτικό μείγμα για τα φαρμακεία. Τα φαρμακεία πλέον δεν είναι αυτά που ήταν πριν από 2-3 χρόνια. Αξιοπρεπείς μικρές επιχειρησούλες οι οποίες πηγαίνανε, κάνανε ράλα. Τώρα τελείωσε αυτό το πράγμα. Έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Και όταν σας λέω ότι εδώ και μερικούς μήνες, κατά εβδομάδες, αυξάνονται τα κατασκευήρια προς τα φαρμακεία, είναι αυτό το πράγμα. Κάποια φαρμακεία ή φυτοζωούν, ή δεν δίνουν φάρμακα, ένα στους δύο ασθενείς τους διώχνουν, ή δεν είναι. Αντιλαμβάνομαι το αδίέξοδο, αλλά θα έρθει ο συνταξιούχος το οποίο του έχουν μειώσει τη σύνταξη. Ναι. Και θα ζητήσει φάρμακα τα οποία είναι απαραίτητα για να εξακολουθήσει να είναι στη ζωή σου. Ναι. Και δεν έχει λεφτά παραπάνω. Ωραία. Τι θα κάνετε? Ωραία, θα σας πω το εξής. Πείτε μου τώρα, εάν έρθει κάποιος άνθρωπος στη θέση μου. Έχω εγώ έναν άνθρωπο ο οποίος υποφέρει και θέλει τα φάρμακά του. Είμαι εγώ από την άλλη, τα λέω εγώ, ενώ ως φαρμακοποιός, ναι. Άνθρωπος, εντάξει. Και λέει ότι αν δώσω και σε αυτόν τον φάρμακο, αυξάνω ακόμα περισσότερο τις πιθανότητες μου τον άλλο μήνα να μην ξανανοίξει το φαρμακείο. Τι πρέπει να κάνει? Εγώ τη λογική είναι να μειώσω το δημόσιο. Δηλαδή, εδώ που φτάσαμε δηλαδή, πραγματικά δεν ξέρω αν υπάρχει στο παραπέντε λύση για τους ασφαλισμένους ή για εμάς τους ίδιους. Λύση για όλους εννοείται. Ναι. Κάποιοι πρέπει θα πεταχτούν το καράβι. Κάποιοι θα και οδηγούν. Δεν είναι να πεταχτεί κανένας από το καράβι. Πρέπει να δοθούν κονδύλια για την υγεία. Δηλαδή, δεν μπορώ να φανταστώ ότι σε όλες τις περικοπές. Τώρα αυτά συζητάνε. Στο πολιτικό συμβούλιο του Πασόκ αυτά συζητάνε. Αυτά τα κύρια. Αυτό να το συζητήσουμε όμως, να δώσουμε μια λύση. Όχι απλά να το συζητήσουμε για να μας χτυπήσουν τελικά στην πλάτη και τώρα που θα βγάλουν τον πρόεδρο, αυτό συζητάνε. Γιατί είναι και. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ο κύριος Γιάννης Δαγκρές, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Φαρμακευτικού Συλλόγου Αθηνικής. Σημειώνουμε ότι είναι σε εξέλιξη αυτή η μάχη. Του πολιτικού απολογισμού της διετίας κυβέρνησης χώρας από το ΠΑΣΟΚ και της τοποθέτησης των υποψηφίων προέδρων του κινήματος. Ο Θανάσης Λαψόγλου μαζί μας για την κίνηση.